είμαστε εδώ λόγω των συνθήξεων που προσπαθεί να επιβάλλει η κυρία Βαζούρα, διευθύντρια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Ανατολικής Θεσσαλονίκης. Θέλει να κάνει τα τρία τμήματα στην τρίτη Λυκείου 2, αποδιοργανώνοντα το πρόγραμμα των μαθητών και των καθηγητών, αλλάζοντα τις ώρες των εκπαιδευτικών, υποχρεώνοντα τους να πάνε σε άλλα σχολεία για να αναπληρώσουν τις ώρες τους. Το πρόγραμμα, επειδή είναι πολύ δύσκολο και ιδιόμορφο σχολείο, χρειάζεται καιρό για να διαμορφωθεί και αυτό που έχει διαμορφωθεί χρειάζεται πολύ καιρό για να σταθεροποιηθεί στο μόνιμο πρόγραμμα που θα μας πάει μέχρι τουλάχιστον Ιανουάριο. Και αυτό είναι καταδίκη για τα παιδιά του τρίτου λυκείου, καθώς τους υποχρεώνει στην ιδιωτική εκπαίδευση, που δεν είναι η πραγματικότητα για όλα τα παιδιά του σχολείου μας. Βρισκόμαστε εδώ για να διαμαρτυρηθούμε για την συγχώνευση των τμήματων που αποφασίστηκε από τη Διεύθυνση της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης 2,5 μήνες μετά από την έναρξη του σχολικού έτους. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί πολλαπλά προβλήματα και παιδαγωγικής φύσης και ασφάλειας, αλλά και προγραμματισμού σε ένα σχολείο το οποίο έχει διευρυμένο ωράριο, το οποίο φτάνει στις 9 ώρες ημερησίως, έχει υπεράριθμους μαθητές και βέβαια εκπαιδευτικό προσωπικό 110 περίπου εκπαιδευτικών. Οι μαθητές αντιδρούν, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων υποστηρίζει το δίκαιο αγώνα τους και αυτό που θέλω να τονίσω προς κάθε κατεύθυνση είναι ότι δεν πρόκειται να καμφθεί ο αγώνας μας εάν δεν δικαιωθούν τα αιτήματά μας. Αγώνας μαζικός σε όλα τα σχολιά, όχι συνθήξεις ποτέ και πουθενά. Αγώνας μαζικός σε όλα τα σχολιά, όχι συνθήξεις ποτέ και πουθενά. Είμαστε εδώ σε συνέχεια πολλών κινητοποιήσεων για τις άδικες συγχωνεύσεις που γίνονται σε καταρχήν δύο σχολεία στην ΕΛΜΕ μας, το Μουσικό και το 27ο, που για ένα μαθητή στην ουσία συγχωνεύει τη ΓΑΜΑ Λυκείου. Βλέπουμε ότι όλη η πολιτική που βλέπει το μαθητή σαν κόστος, το σχολείο σαν κόστος, εδώ δεν θα περάσει.